τηλεθεατές του Αρχικού μας Θερμά για την Κύπρο. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ, γιατί πέρα από κάθε προσδοκία, η εφημερίδα όλων των συνταξιούχων μεταμορφώθηκε σε πολιτικό κίνημα και τελικώς σε κόμμα. Και δέχεται ήδη τις πρώτες κριτικές. Μπορεί ένα κόμμα να είναι μονοθεματικό, μπορεί να έχει ως πρώτα ονομά του μόνο τις συντάξεις, μπορεί να εκφράζει μόνο τις μεγαλύτερες ηλικίες και τα δικά τους προβλήματα. Ωστόσο, ο λόγος που τόσο η εφημερίδα ως αρχικό εγχείρημα, όσο και το κίνημα βρήκαν θέση στην ελληνική κοινωνία και έχουν σήμερα λόγο ύπαρξης, είναι γιατί είναι σαφές ότι ο όρος σύνταξη προϋποθέτει, αφορά και συμπαρασύρει πληθώρα ζητημάτων που μας αφορούν όλους ανεξαρτήτως ηλικίας. Σκεφτόμουν μεταξύ άλλων την ετυμολογία της λέξης σύνταξη, από το ρήμα συντάσσω, συντάσσομαι. Χορηγώντας ως πολιτεία αξιοπρεπή συντάξη, συντάσσομαι με το γύρα, την αποδρομή του εργασιακού βίου, συντάσσομαι όμως και με την ασθένεια, την αδυναμία, την ατυχία, δηλαδή με ζητήματα που δεν έχουν ηλικία, συντάσσομαι επιπλέον και κυρίως με την οικογένεια, με το δημογραφικό και εν τέλει με το έθνος. Γιατί η σύνταξη λαμβάνουν οι 60+, καλή ώρα, αλλά λαμβάνει και η μητέρα ανήλικου ή ανίκανου τέκνου, ή ο σύζυγος ή ο αδερφός αναπήρου, το τέκνο που έχει διαγνωστεί με αναπηρία πριν το 24ο και είναι ανίκανο για κάθε εργασία, αυτός που έχει υποστεί μεταμόσχευση νεφρού ή μυελού των οστών, αυτός που έχει ακροτηριαστεί, είναι τυφλός, άρρωστος. Σύνταξη λαμβάνουν επίσης ευτυχώς πλέον χωρίς ηλικιακό όριο οι χήρες, όταν βρίσκονται μάλιστα ορισμένες από αυτές αντιμέτωπες με το θάνατο και έχουν ακόμα να αναθρέψουν ανήλικα τέκνα. Και αντίστοιχα σύνταξη δεν θα λάβει ποτέ ο νέος που δεν θα καταφέρει να σωρεύσει 15 έτη ασφαλιστικό βίο, λόγω της υψηλής ανεργίας, ούτε η γυναίκα που δεν εργάστηκε προκειμένου να αναθρέψει τέκνα ή βοήθησε την επιχείρηση του συζύγου, ή εκείνοι που απολύθηκαν και δεν βρήκαν ξανά αποσχόληση λόγω ηλικίας ή εργάστηκαν με μερική απασχόληση. Και τέλος, αξιοπρεπή σύνταξη δεν λαμβάνει, ούτε θα λάβει ποτέ, όποιος λάμβανε επί σειρά ετών χαμηλό μισθό, αλλά ακόμα και εκείνος που είχε υψηλότερες αποδοχές, δεν θα καταφέρει με τη σύνταξή του να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις του βίου του, καθότι οι φαϊνείς νομοθετημένες ιδέες του συνολικού ασφαλιστικού βίου, καθώς και ο πίνακας των συντελεστών ολαπλήρωσης, θα αφανίσουν πρώτα της ενεργείας και κατόπιν τις συντάξιμες αποδοχές του, προτού φυσικά αυτές αποδεκατιστούν περαιτέρω από την υψηλή φορολόγηση. Άρα καθίσταται σαφές ότι όταν καταργούνται συνταξιδοτικά δικαιώματα ή όταν περιστέλλονται ή εξανεμίζονται και δεν υπαρκούν για αξιοπρεπή βίο οι μισθοί και οι συντάξιμες αποδοχές, οι δρυμύες συνέπειες διαχέονται στο σύνολο του οικονομικοπολιτικού βίου, δημιουργώντας τουλάχιστον αστάθεια και ανέχεια. Έτσι το κίνημα συνταξιούχων βγαίνει μπροστά με το βάρος της συνειδητοποίησης και της γνώσης όσων και λόγω ηλικίας έχουν ήδη υποστεί και αναζητούν για έξοδο όχι μόνο για τους ίδιους, αλλά και για εκείνους που έρχονται και ξεκινά από αυτά τα μείζωνα ζητήματα, θεωρώντας τα ικανό πυρήνα για την πολιτική κινητοποίηση κάθε ηλικίας Ελληνίδων και Ελλήνων. Με αυτές λοιπόν τις λίγες σκέψεις, ευχαριστούμε τον εκδότη της εφημερίδας και πλέον πρόεδρο του κινήματος συνταξιούχων. Την ίδρυση ενός νέου κόμματος, τον καλωσορίζουμε και τον καλούμε στο βήμα. Συνάδελφοι και συναδέλφισες συνταξιούχοι, σας καλωσορίζω στη μεγάλη ιστορική πρώτη συγκέντρωση του κινήματος των συνταξιούχων. Σήμερα δεν κάνουμε απλώς μια πολιτική δήλωση. Σήμερα κάνουμε μια πράξη αξιοπρέπειας, ευθύνης και αυτοσεβασμού. Το κίνημα των συνταξιούχων δημιουργείται για να δώσει πολιτική φωνή σε ανθρώπους που εργάστηκαν μια ζωή και σήμερα νιώθουν εγκαταλελειμμένοι από το πολιτικό σύστημα. Μετά την τήρηση όλων των νόμιμων διαδικασιών, καταθέσαμε την ιδρυτική διακήρυξη και το καταστατικό μας στο πρώτο τμήμα του Αρείου Πάγου. Από σήμερα λειτουργούμε ως νόμιμη πολιτική κίνηση με υπόσταση
με φωνή και με αποστολή. Η ώρα της ευθύνης και της αξιοπρέπειας έφτασε. Για πάρα πολλά χρόνια η τρίτη ηλικία στην Ελλάδα αντιμετωπίστηκε ως μια σοπηλή πλειοψηφία. Μας ήθελαν θεατές, μας ήθελαν παθητικούς, μας ήθελαν αόρατους. Μας αποκαλούν απόμακρους. Λες και η ζωή μας τελείωσε τη μέρα που καταθέσαμε τα εργαλεία της δουλειάς μας. Λες και η εμπειρία, η σοφία, η διαδρομή μας δεν έχουν πια αξία. Όμως η αλήθεια είναι άλλη. Οι συνταξιούχοι είναι η ραχοκοκαλιά της ελληνικής κοινωνίας. Είμαστε αυτοί που στηρίζαμε οικογένειες σε κάθε κρίση. Είμαστε αυτοί που κρατήσαμε όρθια την οικονομία όταν όλα γύρω κατέρεαν. Είμαστε αυτοί που σήμερα στηρίζουμε παιδιά και εγγόνια για να σταθούν στα πόδια τους. Και τώρα, το 2026, βρισκόμαστε σε μια ιστορική πρόκληση. Στην πραγματικότητα που ζούμε, η ακρίβεια καλπάζει. Η ενέργεια έχει γίνει είδος πολυτελείας. Τα βασικά αγαθά έχουν ξεφύγει από κάθε λογική. Τα νοικοκυριά κόβουν από το φαγητό, από τη θέρμανση, από την υγεία. Την ίδια στιγμή ανακοινώνεται υπερπλεόνασμα 6 δις. Υπάρχει μαξιλάρι δεκάδων δισεκατομμυρίων. Γίνεται λόγος για δημοσιονομικό χώρο. Η κυβέρνηση πανηγυρίζει για ανάκαμψη. Ανάκαμψη για ποιον? Γιατί σίγουρα όχι για το συνταξιούχο που παίρνει 0,13 ευρώ την ημέρα αύξηση. Γι' αυτό η πολιτική αυτονομία είναι μονόδρομος. Η δημιουργία ενός πολιτικού φορέα συνταξιούχων δεν είναι πράξη διαμαρτυρίας. Είναι πράξη πολιτικής επιβίωσης. Είναι πράξη ιστορικής δικαιοσύνης. Γιατί κανείς δεν μπορεί να νιώσει την αγωνία για το φάρμακο, το ενίκιο, τη θέρμανση, το μέλλον των παιδιών μας, αν δεν έχει περάσει μια ζωή δουλειάς και προσφοράς. Ο πλούτος των ταμείων μας και η μεγάλη αδικία. Ο πλούτος που συγκεντρώθηκε στα ασφαλιστικά μας ταμεία από τις κρατήσεις του καθημερινού μας ιδρώτα πρέπει να μας επιστραφεί. Απαιτούμε την αποκατάσταση όλων των αδικιών, την κατάργηση όλων των μνημονιακών περικοπών, την αναφορά των συντάξεων σε επίπεδα αξιοπρεπούς διαβίωσης, την αναθεώρηση όλων των δικαστικών αποφάσεων που έκοψαν ακόμα και το 50% των συντάξεών μας, συχνά άδικα και αντισυνταγματικά. Απαιτούμε την καταβολή όλων των αναδρομικών, κύριων και επικουρικών, χωρίς να ξαναπεράσουμε από χρονοβόρα δαπανηρά δικαστήρια που δεν δικαιώνουν κανέναν. Τα στοιχεία μιλούν. Οι συνταξιούχοι στην Ελλάδα είναι 2.532.354 άτομα. Και κεντρική Μακεδονία, περιοχές με υψηλό κόστος ζωής. Το 36,31% είναι 71 με 80 ετών και το 27,13% άνω των 81. Μιλάμε για πληθυσμό που χρειάζεται σταθερό εισόδημα και υγειονομική προστασία. Το 57,32% των κύριων συντάξεων δεν ξεπερνά τα 1.000 ευρώ μεικτά. Ήδη 810 καθαρά. Σε συνθήκες ακρίβειας αυτό δεν είναι εισόδημα αξιοπρέπειας, ούτε καν επιβίωσης. Η κοροϊδία των 50 ευρώ. Ανακοινώθηκε ότι το επίδομα των 250 ευρώ γίνεται 400. Μα καλά, δεν τρέπονται. Μια αύξηση 50 ευρώ το χρόνο, μια στήριξη που μοιάζει περισσότερο με κοροϊδία παρά με βοήθεια. Μια υποτίθεται ανάσα που δεν φτάνει ούτε για να σβήσει τη στάχτη της αδικίας που συσσωρεύεται χρόνια. 50 ευρώ δηλαδή. 4,16 το μήνα. 0,13 την ημέρα. Ναι, καλά ακούσατε. 0,13 την ημέρα που δεν αγοράζεις τίποτα. Ούτε κουλούρι, ούτε λεπτό ομιλία στο κινητό, ούτε μια πλαστική σακούλα. Και αυτό παρουσιάζεται ως κοινωνική πολιτική. Αυτό δεν είναι πολιτική. Είναι περιφρόνηση.
Είναι εμπεγμός των συνταξιούχων. Είναι σαν να λες, έχουμε, αλλά δεν δίνουμε. Και ό,τι σας δίνουμε, το παρουσιάζουμε σαν χάρη. Οι συνταξιούχοι δεν ζητάμε χάρη. Απαιτούμε αξιοπρέπεια. Απαιτούμε να ζούμε, όχι να επιβιώνουμε. Απαιτούμε να μην μας πετάνε ψίχουλα και να τα παρουσιάζουν ως γεύμα. Απαιτούμε σεβασμό, όχι επικοινωνιακά κρίτη. Απαιτούμε αυτά που μας χρωστάνε, όχι για να μας δίνουν φιλοδορήματα. Και όσο η κυβέρνηση λέει 0,13 την ημέρα, η αγανάκτηση θα μεγαλώνει. Γιατί αυτό το ποσό είναι απλώς μικρό. Δεν είναι απλώς μικρό, είναι ένα σύμβολο. Σύμβολο το πόσο λίγο υπολογίζονται εκείνοι που κράτησαν όρθια αυτή τη χώρα. Και τώρα έχουμε 4 πυλώνες της πολιτικής μας δύναμης. Διεκδίκηση των δεδουλευμένων. Η σύνταξη δεν είναι επίδομα. Είναι το αντίτιμο μιας ζωής. Απαιτούμε αυτόματη αναπροσαρμογή με βάση τον πραγματικό πληθωρισμό. Η υγεία ως ιερό δικαίωμα. Κανένας. Μα κανένας ηλικιωμένος δεν πρέπει να περιμένει μήνες για μια εξέταση. Η ενίσχυση του ΕΣΥ είναι κορυφαία προτεραιότητα. Αλληλεγγύη γενεών. Στηρίζουμε παιδιά και εγγόνια. Η δική μας δύναμη είναι η δύναμη της ελληνικής οικογένειας. Η εμπειρία ενάντια στο λαϊκισμό. Απαιτούμε σεβασμό, διαφάνεια, δικαιοσύνη. Τα βασικά αιτήματά μας είναι αυτόματη τιμαριθμική αναπροσαρμογή των συντάξεων. Δεύτερον, κατάργηση του νόμου Κατρούγκαλου 4387 του 2016. Τρίτον, μόνιμη επαναφορά 13ης και 14ης σύνταξης. Μόνιμη επαναφορά των οικογενειακών επιδομάτων στις συντάξεις. Επαναθέσπιση του ΕΚΑΣ για τους χαμηλοσυνταξιούχους. Κατώτατη σύνταξη 700 ευρώ. Χορήγηση αναδρομικών 11 μήνους σε όλους τους ανεξαιρέτως τους συνταξιούχους. Είτε άσκησαν είτε δεν άσκησαν αγωγή. Αναγνώριση της παράλληλης ασφάλισης. Αναγνώριση της παράλληλης ασφάλισης για προσάυξηση σύνταξης είτε πριν είτε μετά τον νόμο του Κατρούγκαλου. Επαναφορά της ισόβιας σύνταξη στις τρίτεκνες και πολύτεκνες μητέρες. Αναδρομική αύξηση των κυρίων συντάξεων. Όσους συνταξιούχους δεν την έλαβαν ολόκληρη την περίοδο 2023-2026 λόγω προσωπικής διαφοράς. Αύξηση των υπηκοϊκών συντάξεων άμεσα και αναδρομικά. Κατάργηση των νόμων της κυβέρνησης Τσίπρα που απαγορεύουν την αύξηση του ΕΦΑΠΑΚ και την αύξηση των υπηκοϊκών συντάξεων. Χορήγηση ολόκληρη της σύνταξης χειρίας, χωρίς περικοπές, χωρίς όρους, χωρίς κριτήρια. Χορήγηση ολόκληρης της εθνικής σύνταξης στους ΑΜΕΑ συνταξιούχους, χωρίς ποσοστό αναπηρίας. Κατάργηση της ΕΑΣ. Κατάργηση της εισφοράς 6% υπερηγείας από όλες τις ανεξαιρέτως τις συντάξεις. Κατάργηση της διάταξης για αύξηση των ορίων ηλικίας ενταξιοδότησης από 1η Πρώτου 2027 και ανατριετία. Και τέλος, κατάργηση της διάταξης για τον υπολογισμό της σύνταξης με βάση τους μισθούς ολόκληρου του εργασιακού βίου. Και δυνατότητα επιλογής της καλύτερης πενταετίας ή της τελευταίας. Φίλες και φίλοι, η δημιουργία ενός κόμματος συνταξιούχων θα δώσει φωνή σε εκείνους που το σύστημα επέλεξε να καταστήσει αόρατος. Θα δώσει πολιτική υπόσταση σε μια κοινωνική δύναμη εκατομμυρίων ανθρώπων. Θα δώσει αξιοπρέπεια σε μια γενιά που δεν ζητά χάρη, ζητά δικαιοσύνη. Με την εμπειρία μας, με την ιστορία μας, με την αξιοπρέπειά μας, διεκδικούμε το δικαίωμα να ορίζουμε εμείς τη ζωή μας. Γιατί η αξιοπρέπεια δεν έχει ηλικία και η δικαιοσύνη δεν βγαίνει ποτέ στη σύνταξη. Δεν είμαστε το παρελθόν, είμαστε το παρόν και εργαζόμαστε για το μέλλον. Το μήνυμά μας πρέπει να φτάσει
φτάσει παντού, φίλες και φίλοι. Δεν είμαστε αριθμοί σε πίνακες δαπανών. Είμαστε οι άνθρωποι που έχτισαν τις πόλεις, που σπούδασαν γενιές, που κράτησαν την οικονομία ζωντανή, που στηρίζουν ακόμα και σήμερα την κοινωνία. Ήρθε η ώρα να μετατρέψουμε την κόπωση σε οργάνωση, την απογοήτευση σε δύναμη και τη σιωπή σε φωνή. Σήμερα εδώ ξεκινάμε κάτι που ξεπερνά εμάς τους ίδιους. Ξεκινάμε μια πορεία που θα αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο η χώρα αντιμετωπίζει τους ανθρώπους της τρίτης ηλικίας. Δεν ζητάμε να μας λυπηθούν, ζητάμε να μας ακούσουν, ζητάμε να μας σεβαστούν, ζητάμε να μας υπολογίσουν. Και να είστε σίγουροι ότι από σήμερα θα μας υπολογίζουν. Λέμε καθαρά και δυνατά, φτάνει πια. Φτάνει με τις περικοπές, φτάνει με τις υποσχέσεις, φτάνει με την απαξίωση. Από σήμερα θα μας βρίσκετε μπροστά σας με επιχειρήματα, με προτάσεις, με ενότητα, με αποφασιστικότητα. Συναδέλφισες και συνάδελφοι συνταξιούχοι, απευθύνουμε ανοιχτό κάλεσμα ενότητας, συνεργασίας και συλλογικής δράσης προς όλες τις ομοσπονδίες, τους συλλόγους, τα σωματεία και τις ενώσεις όλων των συνταξιούχων όλης της Ελλάδος. Η παρουσία και η συμμετοχή όλων είναι πολύτιμη και αναγκαία. Η Ελλάδα δεν μπορεί να προχωρήσει μπροστά αφήνοντας πίσω τους ανθρώπους που την έχτισαν. Η Ελλάδα σήμερα ξεκινά εδώ κοντά σας μια νέα φωνή, μια νέα προσπάθεια, μια νέα ελπίδα. Εμπρός λοιπόν, το σύνθημά μας είναι: ξεκινάμε το δικό μας αγώνα με το δικό μας κόμμα. Ευχαριστούμε πολύ τον Πρόεδρο και καλούμε στο βήμα τον Πρόεδρο του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου Αθήνας, τον κύριο Γιάννη Χατζηθεοδοσίου, για αυτό για τη στεναρή δράση στο θέμα της οικονομίας, βιώσιμη ανακαλύψη της ανάπτυξης και της φορολόγησης και κοινωνικής ασφάλισης. Καλησπέρα σε όλους. Ακούγοντας τον Πρόεδρο, θυμάμαι όταν ήμουν μικρός, λέγανε οι γονείς μας, όταν μεγαλώσεις εσύ και εγώ γεράσω να μου δώσεις ένα ποτήρι νερό. Φαντάζομαι το θυμάστε όλοι. Έχουμε πάει στην αντίθετη ακριβώς άποψη και σήμερα περιμένει ένας νέος, ένας παντρεμένος, να πιει νερό του συνταξιούχου. Αυτή είναι η νέα εποχή που ζούμε, που νομίζω πολύ καλά το σε μια κοινωνία που ακρίβεια, ενέργεια, στέγη, για όσους δεν έχουν, είναι πολύ σημαντικά θέματα. Αρκεί να σας πω, ανεξάρτητα των απόψεων που λέει και ο αγαπητός φίλος μου ο κ. Μητρόπουλος και προεδρεύει σε πολλά πάνελ, έρχεται η ίδια η Τράπεζα της Ελλάδος και λέει το 63% των οικοκυριών έχουν χρήματα από 18-23 μέρες. Λέει το 40% των οικοκυριών δεν είχε χρήματα για θέρμανση στο σπίτι, ενεργειακή φτώχεια το ονομάζει. Λέει ότι ένας ο οποίος έχει το βασικό μισθό θέλει το 93% του μισθού του για να πληρώσει τον νίκη. Αυτά είναι πολύ σημαντικά ζητήματα. Στον τομέα του συνταξιού, προσέξτε. Το δίκαιο, Πρόεδρε, αγαπητέ Πρόεδρε κ. Βαγγελοκύου, είναι ότι, ξέρεις, επειδή είμαι οικονομολόγος, τι ζητάει στα συνταξιούχοι? Αυτά που πλήρωσαν να πάρουν. Και τι λέει η πολιτεία και η κυβέρνηση σήμερα? Επειδή εγώ αυτά στο χρηματιστήριο, επειδή εγώ μετά τα χρειάστηκα στα Απόλλωνα, απομείωσα την περιουσία σου, δηλαδή δεν σου δίνω αυτά που πλήρωσες και σου δίνω πολύ λιγότερα. Μάλιστα να σας πω, γιατί είναι ανάγκη και αυτή η υπηρεσία σημαντική, το ποσό των χρημάτων που δίνονται από τις συντάξεις προέρχεται από τον προϋπολογισμό και είναι ποσοστό του προϋπολογισμού. Το 2032 είναι μια κρίσιμη χρονιά και οφείλω Πρόεδρε να σας πω, γιατί νομίζω ότι αξίζει το κόμμα να τη μελετήσετε. Τότε πρέπει ως χώρα να πληρώνουμε κάθε χρόνο 15 δισεκατομμύρια για τους στόχους και το χρέος που έχουμε. Τότε λοιπόν, αν το ΑΕΠ της χώρας μας δίνει τουλάχιστον 350 δις, θα μιλάμε για νέα μείωση στο συντάξιο. Γιατί ακριβώς ο δημοσιονομικός χώρος κατά την αντίληψή του δεν υπάρχει. Ποια είναι η άποψή μου? Η ηθική μιας κοινωνίας κρίνεται από τον τρόπο που αντιμετωπίζει τους συνταξιούχους. Αυτούς δηλαδή που δώσαν ρόλο του ή που πάλεψαν, που αγωνίστηκαν, που είναι οι γονείς μας, οι παππούδες μας ή κάποιους, και οι οποίοι οφείλουν να τους σέβονται. Αυτό που ζητάτε σήμερα είναι να πάρω πίσω τα λεφτά που έδωσα. Δεύτερον, δεν είναι λογικό
Όταν κάποιο δεν έχει πληρώσει όλα τα χρόνια, του λείπουν κάποια χρόνια, δεν του δίνω σύνταξη, η δική μα πρόταση ήταν αφαίρεσαι του το ποσοστό από τη σύνταξη, αλλά δώσ' του σύνταξη. Γιατί για να μην πληρώνει τα τελευταία χρόνια δεν μπορεί. Και είναι παράλογο να μην το δίνει. Ενώ θα ήταν πολύ λογικό να αποδειώσει τη σύνταξη κατά το ποσό το οποίο οφείλει. Τρίτον, παράλογο είναι να πληρώνει σήμερα συνταξιούχοι τα φάρμακα. Το έχω ακούσει πολλές φορές. Είναι παράλογο γιατί η δυνατότητα που έχει η βάση σύνταξη δεν του δίνει δυνατότητα να πληρώσει τα φάρμακα. Όλο αυτό λοιπόν μπαίνει σε μια στοιχείο αναφορά που αφορά το σύνολο του πολιτικού μας συστήματος. Το σύνολο του πολιτικού συστήματος πρέπει να καταλάβει ότι κρινόμαστε ως κοινωνία σε ποιο επίπεδο είμαστε από τον τρόπο αντιμετώπισης των συνταξιούχων. Και πρέπει να σκέφτονται και αυτοί ότι κάποια στιγμή είναι συνταξιούχοι και κάποιοι άνθρωποι δικοί τους είναι συνταξιούχοι. Και ποια είναι η αντιμετώπιση σε αυτό το επίπεδο. Πρακτικά λοιπόν, επειδή πραγματικά το 50 ευρώ δεν το είχα υπολογίσει, είναι 0,13 λεπτά ημέρα, είναι αδιανόητο να σκεφτεί σε μια περίοδο που επίσης ξέρετε 5,4 ο πληθωρισμός από τον Απρίλιο, το έχει ξεπεράσει το 6%. Ή να πούμε σε απλά ελληνικά, οι ντομάτες πήγαν από 1,5 ευρώ, πήγαν στα 4 ευρώ. Τα είδη πρώτης ανάγκης που είναι πολύ βασικό γραφιστικό, είναι πάρα πολύ ακριβά που χρειάζεται ο να επιβιώσει. Εάν δεν υπάρχει αναγκαία ενίσχυση της σύνταξης, είναι απόλυτα λογικό ότι αυτό που είπα στην αρχή, δηλαδή ένας συνταξιούχος μπορεί να βοηθήσει τα παιδιά του, η οικογένειά του, δεν θα μπορεί να το κάνει, γιατί δεν μπορεί να επιβιώσει ο ίδιος. Και εδώ πρέπει να πούμε και ένα σημαντικό: έχουμε μεγάλη ιδιοκατοίκηση στην Ελλάδα. Αυτοί που δεν έχουν δικό του σπίτι, τα πράγματα είναι πολύ χειρότερα για τις συνταξιούχοι. Δεν ξέρω αν καταφέρνουν πραγματικά να μπορούν να επιβιώσουν αξιοπρεπώς. Εμείς, ως επιμελητήριο, τι πιστεύουμε? Το επιμελητήριο που είμαι πρόεδρος έχει 200.000 μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις. Εμείς πιστεύουμε ότι πάντα η οικονομία και η κοινωνία πάνε μαζί. Θέλω να ξέρετε ότι είμαστε στο πλευρό σας, θα στηρίξουμε κάθε προσπάθεια του πολιτικού σας φορέα για το συγκεκριμένο θέμα, γιατί αυτός είναι ο ρόλος μας και ξέρουμε καλά ότι μαζί με εμάς χιλιάδες, εκατοντάδες χιλιάδες συνάδελφοι έχουν πληρώσει ακριβά αυτή την πολιτική. Θέλω λοιπόν να σας δηλώσω ότι η μικρομεσαία επιχείρηση θα σταθεί στο πλευρό των συνταξιούχων, γιατί ξέρουμε καλά εκεί που είστε θα είμαστε και οφείλουμε να σεβαστούμε όλους αυτούς που δώσανε όλη τους τη ζωή στην εργασία, που μοχθήσανε για να καταφέρουν να πάρουν αυτό που τους αξίζει. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Θεοδοσίου και καλούμε στο βήμα τον πρώην πρόεδρο του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών, τον κύριο Δημήτρη Βερβεστό. Καλησπέρα σε όλες και σε όλους. Να ευχαριστήσω τον κύριο Παπαγεωργίου και το Κίνημα Συνταξιούχων και το Υπουργικό Φορέα για την πρόσκληση. Αλμένος απεδέχτην. Ως ένας οσονούπο συνταξιούχος και εγώ. 7 μήνες, 8 μου μένουν για να πάρω σύνταξη. Άρα είμαι και εγώ σε προσυνταξιωτικό στάδιο. Νοέμβριος, 20 Νοεμβρίου συμπληρώνω το 62ο και εγώ. Θέλω να μιλήσω, να απαντήσω στο βασικό πολιτικό ζήτημα το οποίο μας απασχολεί σήμερα. Θα μιλήσω πολιτικά, ως δικηγόρος βέβαια, γιατί έχω ασχοληθεί πολύ καιρό με το θέμα αυτό και επαγγελματικά. Είπε πολύ σωστά η Αγγελική, είναι μονοθεματικό το ζήτημα. Μήπως αφορά, μπορεί να υπάρχει ένα κόμμα που αφορά μόνο τις συντάξεις? Να το δούμε λίγο το θέμα, αγαπητές και αγαπητοί φίλοι. Το ζήτημα της υγείας, ξεκινάω από αυτό, απασχολεί κάποιον άλλον Έλληνα περισσότερο από ένα συνταξιούχο Έλληνα που λόγω της ηλικίας του θα επισκεφθεί ένα χάλι δημοσίου νοσοκομείου και θα ζήσει αυτή τη δημόσια υγεία όπως την έχουν καταντήσει τόσα χρόνια? Το ζήτημα της δικαιοσύνης δεν αφορά ένα συνταξιούχο που πήγε να βρει το δίκαιο του σε μια δικαστική αίθουσα και είδε μια διορισμένη διοίκηση από μια κυβέρνηση ή από μια άλλη κυβέρνηση να λέει ότι μπορούν οι δικαστές να παίρνουν συντάξεις και δεν ισχύουν οι μνημονιακοί νόμοι για αυτούς, αλλά ισχύουν για τους δικαστές γιατί υπάρχει το ειδικό καθεστώς του άρθρου του ειδικού δικαστηρίου του νόμου 88. Είδατε κυβέρνηση, μια δικαιοσύνη διορισμένη που περιμένει τα μέλη της διοίκησης της συνθέσεως να γίνουν αντιπρόεδροι και ενώ στο τμήμα του Συμβουλίου της Επικρατείας 6-1 ψήφιζαν την αντισταγματικότητα των μνημονιακών περικοπών των δώρων και των συντάξεων, στην Ολομέλεια οι ίδιοι που είχαν ψηφίσει έτσι ψήφισαν αλλιώς και άλλαξε η ομολογία. Αυτό δεν αφορά μόνο τους συνταξιούχους, δεν αφορά το θέμα της δημοκρατίας στην ελληνική κοινωνία. Το ζήτημα των ληστρικών επιθέσεων στα ταμεία μας. Εγώ ήμουν προς το οικονομικό χρόνια, όπως ξέρετε. Που τόσα χρόνια ήταν άτοκα τα χρήματα με το παλιό νόμο μέχρι το 80, με το παλιό νόμο των κυβερνήσεων, όλων που πέρασαν. Όλων των κυβερνήσεων. Και τη σημερινή και των προηγουμένων. Για να τα λέμε όλα τα πράγματα.
για να είναι διαπαραταξιακή. Και γι' αυτό λέω είναι αναγκαία να υπάρχει ένα πολιτικό κόμμα, έστω για να υπάρχει και να λέει αυτά τα οποία λέει. Γιατί δεν ξέρω αν τα λένε όλοι αυτά. Το ότι ήταν τόσα χρόνια άτομα τα χρήματα, το ότι ήρθαν με την περιβόητη ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών και ληστέψανε τα αποθεματικά των ταμείων όσα ήταν υγιή. Από εμάς είχαν πάρει 700 εκατομμύρια, από τους γιατρούς 3 δις, από τους μηχανικούς 5 δις. Λοιπόν, αυτό δεν είναι θέμα μόνο με αυτά τους συνταξιούχους. Γιατί αν είχαμε τα λεφτά αυτά, δεν θα είχαμε σήμερα αυτά τα αιτήματα που είπε ο Πρόεδρος. Το γεγονός ότι φτάσαμε στα μνημόνια και ότι φτάσαμε να πληρώσει το μάρμαρο κυρίως ο συνταξιούχος με τις διαρκείς περικοπές των συντάξεων, με τη σειρά μνημονιακών νόμων που μείνανε και έμειναν και ζουν και βασιλεύουν παρότι η χώρα βγήκε από τα μνημόνια, είναι μονοθεματικό ζήτημα. Δεν αφορά την ουσία του πολιτικού συστήματος της χώρας. Δεν είναι το DNA του πολιτικού μας συστήματος. Αυτή δεν οδήγησαν σήμερα, αυτές οι πολιτικές δεν οδήγησαν στη ληστρική αφέμαξη των συνταξιούχων, οι οποίοι σήμερα ζουν αυτό που ζουν. Το ζήτημα της ακρίβειας, το ζήτημα του πληθωρισμού στα είδη πρώτης ανάγκης, αυτή η φοβερή ληστρική επιδρομή στην ενέργεια που έχει καταντήσει να είναι εμπόρευμα στο χρηματιστήριο του Άμστερνταμ και κάθε μέρα να υποκατεβαίνει το τιμή του ρεύματος αναλόγως τι ανάγκες έχουν τα μονοπόλια που πουλάνε την ενέργεια και πόσο την πουλάνε από το πρωί μέχρι το βράδυ, δεν αφορά τον ταξιούχο που έχει ρεύμα να πληρώσει. Το ζήτημα δηλαδή του εμπορικού ισοζυγίου πληρωμών και το ότι η Ελλάδα ενώ εμφανίζεται να έχει κλείσει κατά κάποια λίγα εκατομμύρια το χρέος στο ΑΕΠ σε σχέση το ΑΕΠ σε σχέση με το χρέος που έχει, δεν αφορά ότι αυτή τη στιγμή έχει διπλασιαστεί και υπερδιπλασιαστεί το εμπορικό ισοζύγιο πληρωμών και συνεχίζουμε να μην παράγουμε και να αναγκαζόμαστε να βάζουμε φόρους στο κάψιμο και έχουμε το πιο ακριβό κάψιμο στην Ευρώπη σε σχέση με στην Ισπανία που το 4,5 το πουλάγανε. Και εδώ το έχει 2,1, 2,2, 2,5 εκεί δεν έχει πάει πόλεμος. Στη Βουλγαρία δεν έχει πάει πόλεμος. Στην Κύπρο που πουλάμε δεν έχει πάει πόλεμος. Μόνο στην Ελλάδα και το πόλεμο είναι ΗΠΑ Ισραήλ. Άρα λοιπόν όλα αυτά τα θέματα δεν ακουμπάνε τον πυρήνα γιατί σήμερα έχουν αυτά τα αιτήματα στήξω και τα δίκαια αιτήματα. Εάν το περιορίσεις, Πρόεδρε, μόνο εκεί και δεν το βάλεις πολιτικά, θα έχεις αποτύχει. Εγώ είμαι εδώ για να σου πω ότι πρέπει το κείμενο να ακουμπήσει την ουσία του πολιτικού συστήματος και να ζητήσει ανατροπή, όχι μόνο γιατί πρέπει να πάρουν τις συντάξεις, αλλά γιατί δεν δικαιούνται να πληρώνουν το μάρμαρο αυτής της άθλιας οικονομικής πολιτικής που ενισχύει τα μεγάλα συμφέροντα με τον νόμο Θυμάτο Γιάννης που μας πήραν εμάς τα λεφτά για να καλύψουν από τους ελεύθερους επαγγελματίες, μειώσαν το φόρο συγκεντρώσεως κεφαλαίου από 0,4 σε 0,2. Και μιλάμε για δις. Το 0,2 είναι δις. Αν δείτε ποιο είναι το επί του ποσού που υπολογίζεται. Την ίδια λοιπόν στιγμή που δίνουν κέρδη σε κάποιους, παίρνουν από τους συνταξιούχους και τους δίνουν ένα ψίχουλα για να τους μαζέψουν σαν θα γεννήσει κανένα ψήφο σε εκλογές, λες και είναι καθρεφτάκια που πουλάγανε οι Ισπανοί στους Ινδιάνους στην Αμερική. Τέτοια μέλλον θέλουμε για τα παιδιά μας και για μας. Είναι καιρός να ξεσηκωθούμε όλοι. Εάν δεν ξεσηκωθούμε για να αλλάξουμε το πολιτικό σύστημα και το DNA αυτής της χώρας, είμαστε καταδικασμένοι να μην είμαστε η Κολομβία του Νότου, γιατί αυτά που βλέπουμε τελευταίες και χτες για Κολομβία θυμίζουν, θα λένε και στην Κολομβία είμαστε η Ελλάδα του Νότου. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, είναι καιρός να φυσικοθούμε τους καναπέδες μας, είναι καιρός να ξυπνήσουμε. Μπροστά μας έχουμε μια σκληρή πολιτική αντιπαράθεση. Πρέπει να λάβουμε πολιτική σκέψη. Δυστυχώς η τελευταία επανάσταση που έπαιξε την Ελλάδα έγινε το 1921, δεν έχει γίνει άλλη μετά από αυτή. Οι μόνες αλλαγές που γίνονται μέσα από εκλογές. Πάρτε τα βιβλιάρια σας, μιλήστε με τους φίλους σας, σηκωθείτε τους καναπέδες, μην ακούτε τις τηλεοράσεις, πάτε και κάντε το καθήκον σας, στηρίξτε αυτές τις πολιτικές, Πρόεδρε, να κάνουμε πολιτικές τομές και να ακουμπήσουμε την αισία του. Δεν σας αξίζει αυτή η χώρα που ζούμε. Αξίζουμε μια καλύτερη πατρίδα. Καλούμε στο βήμα την κυρία Γκόνα Εφρανθία, πρόεδρο του Συλλόγου Αξία, που έχει βρεθεί στο επίκεντρο των διεκδικήσεων για την άρση των ηλικιακών ορίων στις συντάξεις κυρίας, καθώς και για τον επανυπολογισμό αυτών. Και τελευταία για την να μην λάβει χώρα η περικοπή της τριετίας της συντάξης κυρίας, ένα μεγάλο ζήτημα που αφορά στην χώρα κόσμο. Καλησπέρα των μελών του Συλλόγου Αξία. Κύριε Παπαγεωργίου, σας ευχαριστούμε. Κύριε Μητρόπουλο, γνωριζόμαστε. Αγγελική, πολλά χρόνια, κάπου εκεί στο μακρινό 17.
17-26, πολλά τα χρόνια, δυστυχώς. Δεν είχαμε σκοπό να ανακατευτούμε σε όλο αυτό το γεγονός, ούτε να κάνουμε πολιτική, ούτε το σκεφτόμασταν καν τότε. Όμως δημιουργηθήκαμε μέσα από ανάγκη. Δεν δημιουργηθήκαμε ιδανικά, μπορεί να είχαμε, αλλά δεν περιμέναμε να φερθούμε σε μια τέτοια κατάσταση. Όλοι είχαμε οικογένειες, λειτουργούσαμε κανονικά, υπήρχαν οι σύζυγοι. Μας λένε περισσότερο συντάξεις χειρίας από γυναίκες, αλλά τα τελευταία χρόνια με τον COVID, λοιπόν, έχουμε και πάρα πολλούς άντρες, δυστυχώς. Τέλος πάντων, δημιουργήσαμε το Σύλλογο Αξία. Είναι σύλλογος συζύγων πιθανόντων αξία, αξιοπρέπεια, ισότητα, αλληλεγγύη. Ίσως να είμαστε η μοναδική κατηγορία των συνταξιούχων που ξαφνικά, ενώ είπαμε την οικογένειά τους, τη ροή τους, βρεθήκαμε στο απόλυτο 0. Κάπου εκεί όμως Κατρούκαλ, Μάιος του 16, λέει ηλικία. Πολύ ωραία. Είσαι κάτω το 55, θα την πάρεις με το 50% κουρεμένη για το υπόλοιπο της ζωής σου. Είσαι κάτω το 55, είπα. Λάθος. Είσαι κάτω το 55, θα την πάρεις για 3 χρόνια και μετά τελείωσες. Είσαι πάνω το 55, θα την πάρεις του τσερεμένη στο 50%. Εμείς τότε ήμασταν στην ηλικία και στην κατηγορία των κάτω το 55. Όμως είχαμε οικογένεια, είχαμε παιδιά, είχαμε συζύγους, είχαμε αρρώστιες, που η αρρώστια μπορεί να είναι 1 μήνα, μπορεί να είναι 5 χρόνια, μπορεί να είναι 10 χρόνια και να σε έχει εξαθλιώσει ουσιαστικά. Ναι, πολλές ήμασταν εξαθλιωμένες. Και αφού έγινε και ό,τι έγινε, λέμε τώρα τι γίνεται, τελειώσαμε. Ο σύζυγος μπορεί να είχε δουλέψει 30, 35, 40 χρόνια, αλλά και αν δεν είχε δουλέψει τόσα, μπορεί να είχε δουλέψει 20, να έχει δουλέψει 15. Δηλαδή και αυτά και τα 20 και τα 15 είναι 0. Καλά, 0 φτάσανε με τα 30 και τα 35, δεν το συζητάμε. Αποφασίσαμε λοιπόν με τη γυναίκες οι πολλές να σηκωθούμε και να αρχίσουμε να τρέχουμε. Δεν υπήρχε άλλη επιλογή. Κλάματα δεν χωρούσανε. Ξεκινάμε. Και λέμε πού. Όλοι λέγανε τελειωμένο, δεν υπάρχει τίποτα. Εμείς λοιπόν το πιστέψαμε, το δυναμώσαμε, το τρέξαμε, φτάσαμε το 19, βγήκαμε στους δρόμους, διαπραγματευτήκαμε. ΣΥΡΙΖΑ τότε βέβαια. Βέβαια είχαμε στο τηλέφωνο τον κύριο Τρόπο, θυμάμαι τον πήρα τηλέφωνο. Επειδή παρακολουθούσα, έχω τελειώσει μια μικρή σχολή με τα οικονομικά. Να τα παρακολουθώ και λέω, χρειαζόμαστε βοήθεια. Ανθρώπους που θα μπορέσουν να λειτουργήσουν και να είναι δίπλα μας. Είχαμε και άλλους ενδοκολόγους. Δεν μπορώ να αναφερθώ, θα το κάνω και με τρόπο και στο συγχωρημένο τον κύριο Ρωμανιά, που ήρθε και εκείνος και ήρθαν και άλλοι. Και τελικά γίναμε πολλοί. Φτάσαμε λοιπόν αισίως το 2019. Τελευταία διαπραγμάτευση ήταν μέσα για Αγγελική με την κυρία Αξιόγλου. Κάπου εκεί μας είπανε μόνο την ηλικία, όχι το ποσοστό. Και ανδρωθήκαμε και φωνάξαμε γιατί όχι το ποσοστό. Είναι μόνο η ηλικία, δηλαδή αυτοί που είναι πάνω το 55 και είναι και 60 και είναι και 70 και είναι και 75. Θα ζήσουμε το 50% και για ποιο λόγο. Διεκδικήσαμε τελευταία στιγμή, το καταφέραμε, πήραμε το 70, επαναφέραμε λοιπόν το 70, καταργήσαμε και την ηλικία. Λέμε τώρα όλα καλά. Ανασάναμε. Πάρα τα αυτά, λοιπόν, ο σύλλογος να μείνει, γιατί αλλάξαμε μονάχα μια τροπολογία. Θα λειτουργήσει όλο αυτό το κομμάτι. Δεν λειτουργήσε το κομμάτι. Φτάσαμε λοιπόν μέχρι τώρα και δεν υπάρχουν λογισμικά. Τα λογισμικά της παράλληλης δεν υπάρχουν στις συντάξεις χειρίας. Βγαίνει μία σύνταξη την οποία σου τη δίνουν και ένα φύλλο υπολογισμού, το οποίο δεν σου το δίνουν και σου βάζουν ένα ποσό. Όταν θα γίνει διακαθάριση, δεν γνωρίζουμε τι θα χρωστάμε. Σιγά σιγά μπαίνω στα χρωστούμενα. Ένας Θεός ξέρει. Πάμε στη διαδοχική. Σου δίνουν μονάχα από τη μία σύνταξη. Η άλλη σύνταξη κάθεται και περιμένει. 10 χρόνια, ξέρω εγώ, κάποια στιγμή θα βγει. Έχεις την ατυχία να είσαι και εν ενεργεία. Οφανών. Μία έχοντας συντάξει στρατιωτική απόφαση, δεν μπορείς να διεκδικήσεις το επικουρικό. Γιατί για να πάρεις το επικουρικό πρέπει να έχεις την κύρια απόφαση. Δεν μπορείς να πάρεις το εφάπαξ. Πάει και αυτό. Μιλάμε 16-26, δεν έχουν πάρει επικουρικό και δεν έχουν πάρει εφάπαξη εν ενεργεία. Δεν υπάρχει το λογισμικό. Στην παράλληλη δεν υπάρχει. Στα τέκνα που αλλάξαμε κάποια στιγμή τον νόμο που ήταν μέχρι τα 18 και σπουδές και το πήγαμε μέχρι τα 24, δεν υπάρχει. Τώρα τελευταία κάτι έγινε. Και πάμε και στο καλύτερο. Φτάνουμε κάπου εκεί μέσα Χριστούγεννα
του 21, μεταξύ Χριστούγεννα Πρωτοχρονιάς, και ακούμε και μέσα στο COVID, θέλουν να μας κάνουν ένα δωράκι. Ο κύριος Υπουργός Εργασίας τότε, ο κύριος Τσεπλόπουλος, λέει, πάω να εφαρμόσω τον νόμο. Ποιο νόμο? Το νόμο της δεύτερης εθνικής σύνταξης. Να περικοπεί. Λέμε δεν είναι δυνατόν να το δεχτούμε, εγώ, ναι, απολάρισα. Λεωφορείο εδώ. Ερχόμαστε, φωνάζουμε, κάναμε τότε πολλά. Και τα ΑΜΕΑ είχαν πειράξει, έτσι. Ήταν και στους ΑΜΕΑ. Δεν ήταν μονάχα στη τάξη της κυρίας. Προσφύγαμε νομικά και το δικαστήριο βγήκε τώρα, τα μάθατε, προσφάτως. Και λέει ότι ναι, εντάξει, θα κόψουμε τη δεύτερη εθνική σύνταξη. Λογική, καμία. Μα όλο το κομμάτι των συντάξεων κυρίας δεν είχε ποτέ καμία λογική. Το λέω λίγο διαστραμμένο από το μυαλό. Συγγνώμη που χρησιμοποιώ τόσο αιχμήρια έκφραση. Ενός διαστραμμένου μυαλού μόνο. Γιατί αν το πάρουμε το κομμάτι και το αρχίσουμε από την αρχή πώς το σκέφτηκε, κάτω το 55, 3 χρόνια τέλειωσες. Πάνω το 55, έρχεσαι λοιπόν και παίρνεις ένα 50%. Αν δεν το αλλάζαμε το 19. Περνώντας λοιπόν, έχεις τη δική σου σύνταξη εξιδίου δικαιώματος, είσαι εργαζόμενος και περνάς την πρώτη τριετία, σου κόβω αν ήταν και δεν γινόταν 70, το 50 και πας στο 25. Και αν δεν άλλαζε τότε, είπαμε, το 70, ερχόταν τώρα σου καταργούσε τη δεύτερη εθνική και έπαιρνες δηλαδή τι? Το μισό του 50. Έπαιρνες δηλαδή 25% της ανταποδοτικής του θανόντας εισήγου, 30, 35, 40, εγώ μένω και στα 20 χρόνια. Και υπάρχει και το πλαφόν στην 15ετία και στην 20ετία. Αυτό το πλαφόν θα ισχύσει αν καταργηθεί η εθνική. Ποιος το λέει? Κανένας. Αν καταργηθεί και το πλαφόν, πού επιστρέφουμε? Στις συντάξεις κυρίας να φτάσουν στα 20, 30, 60, 80 ευρώ, όπως είχε γίνει τότε και τα μετρήσαμε και βάλαμε το πλαφόν 3,50 και 3,80 στη 15. Άρα, δηλαδή, γίνεται 0 τώρα. Δεν υπάρχουν απαντήσεις. Υπάρχει μια δέσμευση, μπορώ να πω, της Υπουργού, που λέει ότι δεν θα γίνει ούτε μια περικοπή. Ούτε μια περικοπή σε ποιο κομμάτι? Στο κομμάτι της εθνικής. Υπάρχει και ένα άλλο όμως κομμάτι. Δεν έχει εφαρμοστεί ποτέ μέχρι στιγμής η περικοπή του 35% μετά το πέρας της τριετίας. Που αν έχεις δική σου σύνταξη και είσαι και εργαζόμενος, θα έπρεπε να πάει στο 35%. Ερχόμενη λοιπόν, πότε ήταν η πρώτη τριετία? Το 19. Άρα από τα μέσα του 19 και μετά θα έπρεπε να υπάρχει περικοπή. Από τότε μέχρι τώρα έχουμε αχρηστήτως κατεβληθέντα. Δίδεται όλο το ποσό στο 70%. Όλοι του ιδιωτικού λοιπόν από τότε μέχρι τώρα παίρνουν τη δική του σύνταξη και παίρνουν και το 70% του θανόντα. Θα τα ζητήσουν πίσω? Ναι. Πόσα είναι τα ποσά? Αναλόγως πότε έχει έρθει ο θάνατος και πότε έχει κλείσει τριετία, εμείς τα επιλογίζουμε να φτάνουν και μέχρι και 40 και 50 χιλιάρικα. Στην ανταποδοτική. Δεν μπήκαμε στο κομμάτι της εθνικής. Αυτά τα χρωστάμε. Τα χρωστάμε και έχουμε, μετά από δική μας παρέμβαση επί Υπουργείας κυρίου Χατζηδάκη, αφού φωνάξαμε και πήγαμε από κάτω, κάναν την περικοπή μέσα σε μια νύχτα, τα καταφέρανε. Τότε στο δημόσιο ήταν γενικό λογιστήριο, ήταν λίγο εύκολο και ίσως το κάνανε. Και κάναν σε μια κατηγορία συνταξιούχων την περικοπή του 35%. Εκεί λοιπόν τους ήρθαν σημειώματα ενημερωτικά από τον ΕΦΚΑ ότι χρωστάς 9.000, 10.000, 11, κάπου εκεί και έχουν αρχίσει και παίρνουν 60 ευρώ. Εκεί λοιπόν έχει γίνει περικοπή. Όταν όμως ενσωματώθηκε πριν 2 χρόνια το Γενικό Λογιστήριο στον ΕΦΚΑ, έχει σταματήσει και εκεί η περικοπή. Άρα έχουμε ένα μικρό διάστημα του δημοσίου που εκεί έχει γίνει περικοπή και τους παίρνουν χρήματα και τους έχει βεβαιωθεί οφειλή. Από εκεί και πέρα σταμάτησαν όλα. Και αυτή τη στιγμή ούτε δημόσιο ούτε ιδιωτικός τομέας εξακολουθούν να παίρνουν το 70%. Και στον ΟΚΑΠ είναι ακόμη χειρότερα τα πράγματα. Δεν είχαν κάνει ποτέ την εκαθάριση. Δεν είχαν μπει στη διαδικασία να κάνουν την εκαθάριση. Ξαφνικά, νομίζω από Οκτώβριο σε Οκτώβριο, ένας χρόνος, είμαστε γύρω στο 1,5 χρόνο, έχουν αρχίσει και κάνουν τις εκαθαρίσεις. Εκεί τι τους λέει, έπρεπε όταν δώσουν τη χειρίας να κάνουν μια περικοπή στη δική του. Δεν την κάνανε. Τώρα ξεκινήσαμε να το κάνουμε το ξεκαθάρισμα.
και τους κόβουν όλη την εξιδίου δικαιώματος και τους δίνουν μόνο τη χειρίαση. Έχεις 300 τι έχεις, γιατί είναι λέει επίδομα. Τους δίνουν μονάχα όσοι μπορέσαν να πληρώσουν, που είναι πάρα πολύ λίγοι και είναι ανταποδοτικοί. Εντάξει, είναι μεγάλη σε ηλικία οι άνθρωποι, δεν είναι οι νέοι που θα προλάβουν να πληρώσουν. Άρα τους κόβουν σε ένα που είναι σε ένα χωριό τώρα, στην άλλη άκρη, τους κόψαν τη δικιά τους εντελώς και είναι μονάχα η χειρίαση. Αν είναι δυνατόν. Όταν λοιπόν με ρώτησα κάποια στιγμή για ποιο λόγο δεν εφαρμόζουν και εκεί τουλάχιστον ό,τι είναι και στο δημόσιο, ένα 60 το μήνα. Μου λένε δεν γίνεται. Και λέω γιατί. Γιατί λέει ο ΟΓΑ έχει δικό του καταστατικό, κατά τα άλλα είμαστε εύκα, το οποίο λέει ότι αν αυτός που έχει λάβει τα χρησιμότητες κατευθυντικά φύγει από τη ζωή, αυτό το χρηματικό ποσό δεν μεταβιβάζεται στους κληρονόμους, χάνεται. Οπότε προσπαθούμε να πάρουμε όσο προλάβουμε περισσότερο πριν φύγει αυτός που τα χρωστάει. Έτσι έρχονται και παίρνουν το ολόκληρο. Ενώ στον ιδιωτικό τομέα που έχει εφαρμοστεί, τα παίρνουν από τους κληρονόμους. Εκεί έχουμε δέσμευση περιουσίας, γιατί αν θέλεις αυτή τη στιγμή να πουλήσεις, χρειάζεται μια ασφαλιστική. Το έκανε η κυρία Μιχαηλίδου, θεωρώ. Αν δεν καταλάβεις ότι ήθελες ασφαλιστική και ήθελες μονάχα. Ναι, είχες φορολογική και ασφαλιστική. Έκανε την ασφαλιστική και την Μιχαηλίδου. Έτσι λοιπόν εκεί πέρα και μπλοκάρεις και δεν μπορείς να πουλήσεις. Θα πουλήσεις, θα τα πάρεις. Με το που θα μεταβιβάσεις θα τα πάρεις. Εντάξει, έχουμε εγκλωβιστεί. Πάρα πολύ άσχημα. Δεν ξέρω πώς θα ξεμπλέξουμε, αλλά το μόνο σίγουρο είναι ότι θα ξεμπλέξουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το βήμα. Ευχαριστούμε πολύ και καλούμε για έναν χαιρετισμό τον κύριο Νίκα Παναγιώτη, πρώην Περιφερειάρχη Πελοποννήσου. Καλησπέρα σας. Εύχομαι στο φίλο και συντοπίτη τον Γιάννη τον Παπαγεωργίου καλή επιτυχία στον αγώνα τον οποίο ξεκινά, καλή επιτυχία στις στοχεύσεις τις οποίες έχει θέσει και θεωρώ ότι υπηρετείται. Άκουσα με πολύ μεγάλη προσοχή αυτά τα οποία είπε, μία αναγκαιότητα η οποία υπάρχει στην ελληνική κοινωνία. Θα μιλήσω πολύ προσεκτικά, ένα χαιρετισμό θα κάνω, διότι εμείς έχουμε ζήσει πολλές καταστάσεις, έχουμε ζήσει κυβερνήσεις, έχουμε ζήσει κόμματα, έχουμε ακούσει διακηρύξεις, πολλά. Εγώ έχω υπηρετήσει ως εκπαιδευτικός, ήμουνα καθηγητής πάνω από 20 χρόνια, ήμουνα 13 χρόνια δήμαρχος σε μια μεγάλη πόλη, περιφερειάρχης στην Πελοπόννησο, είδα τη δημόσια διοίκηση από μέσα και τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν, που δυστυχώς είναι προβλήματα που συνδέονται με την πολιτική κατάσταση της χώρας, και θέλω να πω ότι στα τελευταία 50 χρόνια η κατάσταση με τον κόσμο της σύνταξης είναι η χειρότερη σήμερα. Ποτέ στα 50 χρόνια, στο μισό αιώνα, δεν υπάρχει το έντονο πρόβλημα στον κόσμο της σύνταξης που υπάρχει σήμερα. Μία σύνταξη περίπου 800 ευρώ μεικτά είναι η μεσαία σύνταξη στην Ελλάδα και όλοι ξέρουμε πολύ καλά το τι μπορεί να κάνεις ή να μην κάνεις με τη συγκεκριμένη σύνταξη. Υπηρετείται λοιπόν μία αναγκαιότητα, κάποιος πρέπει να εκφράσει όλον αυτόν τον κόσμο με τα προβλήματα τα οποία έχει. Και δεν είναι μόνο οικονομικά. Τα προβλήματα με τον κόσμο της σύνταξης είναι και κοινωνικά. Υπάρχει μία προϊούσα περιθωριοποίηση ενός κόσμου ο οποίος έχει και την εμπειρία
και τη δυνατότητα να προσφέρει πολλά, να συνεχίσει να προσφέρει στην πατρίδα και στο έθνος. Σε αυτό το δεύτερο θέλω να επιμείνω λίγο περισσότερο. Το κοινωνικό θέμα είναι πάρα πολύ σοβαρό. Πρέπει αυτός ο κόσμος, το 25% της ελληνικής κοινωνίας, να συνεχίσει να είναι ζωντανό, να συνεχίσει να προσφέρει, να συνεχίσει να ενημερώνεται. Ζούμε σε έναν κόσμο ο οποίος τρέχει με πολύ μεγάλες ταχύτητες, όπου τα πάντα μεταβάλλονται, τα πάντα αλλάζουν. Και για να είμαστε σύγχρονοι, να είμαστε αποδοτικοί, να μπορούμε να προσφέρουμε, πρέπει αυτά τα ζητήματα να τακτοποιηθούν με την ενημέρωσή μας, και αυτό είναι κάτι, θεωρώ, εξόχως σημαντικό. Να διευκολυνθεί ο κόσμος των συνταξιούχων και του δημοσίου τομέα, αν θέλει να συνεχίσει να εργάζεται και να προσφέρει. Αυτό θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ βασικό. Να μην αναφερθώ στα ψυχολογικά προβλήματα. Να μην αναφερθώ στα προβλήματα της υγείας και την κατάσταση, την πολύ σοβαρή, η οποία υπάρχει στο συγκεκριμένο χώρο. Εμείς κάναμε την Ελλάδα έτσι, όχι οι συνταξιούχοι. Τα πολιτικά κόμματα τα οποία πέρασαν. Η χώρα χρεοκόπησε. Η χώρα φτώχυνε. Υπάρχει μια εξαφλίωση. Εξευτελιστήκαμε διεθνώς. Πώς γίνανε όλα αυτά? Είναι καλό να κάνουμε τους εισαγγελείς και να λέμε τούτο, εκείνο ή το άλλο. Αλλά αυτή είναι η πορεία μας και εμείς με την εμπειρία την οποία έχουμε πρέπει να συμβάλλουμε για να αλλάξει η συγκεκριμένη πορεία. Το δημογραφικό υποπρόεδρος είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα. Σε λίγο θα έχουμε έναν συνταξιούχο για έναν εργαζόμενο. Μιλάμε για μια φοβερή κατάσταση. Λοιπόν, τα αιτήματά μας, καλά τα είπες πρόεδρε, συμφωνώ, τα έβαλες με μια τάξη, με ένα νοικοκυριό, χωρίς ακρότητες, χωρίς φωνές. Πρέπει να περάσουμε από την εποχή των στην εποχή της υλοποίησης των επιδιώξεων των οποίων έχουμε. Νομίζω αυτά τα οποία είπες είναι μια πολύ μεγάλη προσφορά στον κόσμο της σύνταξης, στο 25% του ελληνικού λαού, το οποίο δεν θέλει να ζει στο περιθώριο. Και αυτό να το παλέψετε και ο καθένας χωριστά. Έχουμε θέσει στη Βουλή, στο Δήμο, στην Περιφέρεια, στους οργανισμούς, θέσεις στην εργασία. Είμαστε ο κόσμος της εμπειρίας που θέλει να προσφέρει στο κράτος, που θέλει να συνεχίσει να προσφέρει στο έθνος. Καλή δύναμη αγαπητέ Πρόεδρε. Και καλή πορεία στη ζωή. Ευχαριστώ πολύ. Και καλούμε στο βήμα τον καθηγητή κ. Αλέξη Μητρόπουλο. Εγώ το Εμένα μου το είπε γιατί είμαι ο τακτικότερος συνεργάτης του στην εφημερίδα και δεν έχω χάσει, δεν έχω αφήσει φίλο από Ανισάρτο, μου το είπε αφού είχε ιδρύσει το κόμμα και αφού είχε συλλέξει τις υπογραφές. Τότε του είπα, Γιάννη, θα σε στηρίξω για την κοινωνική ατζέντα που προτάσεις και βεβαίως του εύχομαι καλοτάξει τον κόμμα του. Η κυβέρνηση, σύμφωνα με τον προϋπολογισμό του 2026, η σελίδα είναι 137 του προϋπολογισμού, θα πάρει από τους συνταξιούχους φέτος 4 δις. 4 δις πήρε και πέρσι και πρόπερσι και θα πάρει και τα επόμενα χρόνια, αν δεν αλλάξει αυτό που θα σας εξηγήσω. Θα πάρει 2,5 δισεκατομμύρια από το 6% από 5.500 συνταξιωτικές παροχές. Κύριες, επικουρικές, ακόμη και ανασφάλιστοι υπερηλικές, τα 360 που παίρνει, τους κρατάνε 6% υπερηλικίας, οι χείρες το ξέρετε, το υφίσταστε, 6% για τους πεθαμένους συζύγους και τα ορφανάκια για τους πεθαμένους πατράδες. 2,5 δις θα πάρει φέτος η κυβέρνηση από το 6%. Σας θυμίζω, ήταν 4% μέχρι το 2015 και με το τρίτο μνημόνιο. Το 4% στις κύριες έγινε 6%, επευλήθη ένα καινούργιο 6% σε όλες τις επικουρικές και σε κάθε συνταξιωτική παροχή. 2,5 δις θα πάρει φέτος
από τους συνταξιούχους μόνο από αυτόν τον ιδιότυπο φόρο που είναι το 6% και πληρώνεται όχι. 900 εκατομμύρια θα πάρει φέτος από την ΕΑΣ. Εισφορά αλληλεγγύης συνταξιούχων. Το 2010 στις κύριες συντάξεις επευλήθη, το 2011 στις επικουρικές. 900 εκατομμύρια θα πάρει από τους συνταξιούχους, μόνο το 26 από την εισφορά αλληλεγγύης συνταξιούχων. Και άλλα 380 εκατομμύρια θα πάρει από αυτούς που δεν πήραν το 2,4% αύξηση επειδή είχαν την προσωπική διαφορά, δεν πήραν αύξηση πέρυσι, δεν πήραν αύξηση πρόπερση, δεν πήραν αύξηση αντιπρόπερση, δηλαδή ισορρευτικά στερήθηκαν 15,5% αύξηση επειδή η προηγούμενη κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ του είχε βάλει την προσωπική διαφορά. Και η αντινομία ποια είναι τώρα? Ενώ κάθε χρόνο παίρνει 4 δισεκατομμύρια και δίνει 800 εκατομμύρια σε αυτά που ακούτε, 300 και αυξήσεις 2,4, και ενώ μόνο την περίοδο 2015, πια από το τρίτο μνημόνιο μέχρι φέτος, έχει πάρει από τους συνταξιούχους 90 δις από 5 αιτίες. Μόνο την περίοδο 2015-2025, 11 μισθολογικά και συνταξιωτικά χρόνια, οι συνταξιούχοι έχασαν 90 δισεκατομμύρια. Από 5 κυρίως 5 και αιτίες, τα δώρα, 6% υπερηγείας, την εισφορά αλληλεγγύης συνταξιούχων, την κατάργηση της μίας εθνικής σύνταξης από τους διπλοσυνταξιούχους, την κατάργηση της μίας εθνικής σύνταξης και κυρίως από μια απαράδεκτη αρχή που δεν έχει προηγούμενο στο ευρωπαϊκό ασφαλιστικό σύστημα, από το γεγονός ότι τα παιδιά σας, γι' αυτό χάρηκα που η Αγγελική Μητροπούλα, αλλά και ο πρόεδρος εδώ, ο κύριος Βαρβεστός, φίλος μου καλός, αλλά και ο κύριος πρόεδρος του Χατζηδοδοσίου, του ευχόμαστε καλή επιτυχία, διότι έχει και άλλα πολιτικότερα όνειρα εμπλοκή στην περιφέρεια, επειδή τα παιδιά σας και όλοι οι νέοι ασφαλισμένοι κάνουν κατά 30% μικρότερη σύνταξη από τους παλιούς, διότι η προηγούμενη κυβέρνηση Τσίπρα είχε τη φαϊνή ιδέα που δεν πέρασε ούτε η Θάτσερ στο Λονδίνο, στην Αγγλία, να βάλει ένα μηχανισμό υπολογισμού της σύνταξης των νέων ανθρώπων, των νέων που βγαίνουν τώρα, να βγαίνουν στη σύνταξη με βάση τους μισθούς όλου του εργασιακού βίου και όχι τους μισθούς της τελευταίας πενταετίας ή της καλύτερης πενταετίας που ίσχυε νωρίτερα. Άρα σας είπα μόλις 5 ετίες. Και η αντινομία ποια είναι? Ενώ φέτος θα σας πάρει 4 δισεκατομμύρια και μόνο το 15-26 θα πάρει 90 δις, κατά τα δημοσκοπικά ευρήματα κατά 83% οι συνταξιούχοι θα ψηφίσουν τα 3 κόμματα του μνημονιακού τόξου που τους πήραν τα πάντα. Γι' αυτό λοιπόν είναι η αναγκαιότητα εδώ να έρθει μια κοινωνική ατζέντα, μια πολιτική ατζέντα σαν αυτή που εξήγηλε εδώ ο κύριος Παπαγεωργίου, του οποίου ευχόμαστε την καλύτερη επιτυχία και όλοι θα τον βοηθήσουμε, θα τον συνδράμουμε, γιατί η επαναφορά των δώρων, η άτα αυτόματη τιμαριθμική αναπροσαρμογή στη συντάξη. Τι σημαίνει 5,4 ο πληθωρισμός τροφίμων που τρέχει ή 4% ο γενικός πληθωρισμός, κυρίες και κύριοι, και οι συνταξιούχοι πήραν ένα 2,4, το 1 τρίτο λόγο προσωπικής πήρε 1,2, τι να αντιμετωπίσουν? Την ακρίβεια, τα ενίκια, τα φάρμακα, τις ανάγκες οικογένειας, τους άνεργους γιους, τα παιδιά, τα εγγόνια και το καθεξής. Υπό αυτή την έννοια θεωρώ ότι εδώ έρχεται η πολιτική πρόταση του Προέδρου, του κ. Παγεωργίου, την οποία όλοι θα συνδράμουμε, θα στηρίξουμε, για να δώσουμε στο πολιτικό προσωπικό που λαιλάτισε τους συνταξιούχους, που απαξίωσε το θεσμό της σύνταξης, που εστέρισε την κατανοητική δυνατότητα των συνταξιούχων να ζήσουν αξιοπρεπώς, αφού οι συντάξεις του 25 είναι κατά 20% σε μέσο όρο μικρότερες του 2009 του 2010.
Είναι πολυσύνθετος ο θεσμός της σύνταξης σήμερα. Οι 6 στους 10 συνταξιούχους έχουν σύνταξη μέχρι 950 ευρώ. Μισό εκατομμύριο συνταξιούχων μας που παλιότερα παίρνανε το ΕΚΑΣ αδυνατούν να διαβιώσουν διότι έχουν σύνταξη μέχρι 500 ευρώ. Εδώ είναι οι 3 κατηγορίες που συναπαρτίζουν την απόλυτη τραγωδία του συστήματος συντάξεων, οι αγροτικές, οι χειρίας και αναπηρίας, με συνέπεια να υπάρχει ανάγκη να εκφραστούν όλα αυτά τα κοινωνικά και βεβαίως προβλήματα των συνταξιούχων για να ζήσουν όχι αξιοπρεπώς, στοιχειωδώς απαιτούν, διότι τους έχουν θυρίσει τα πάντα. Υπό αυτή την έννοια θεωρώ ότι είναι υποστηρίξιμη η πρόταση και η κοινωνική ατζέντα όπως την εξήγηλε, την προέβαλε εδώ ο αγαπητός μας φίλος ο κύριος Παπαγεωργίου. Θεωρώ ότι πρέπει όλοι να το συνδράμουμε, θεωρούμε ότι όλοι πρέπει να πιέσουμε για να υλοποιηθεί έστω στα περισσότερα σημεία αυτή η κοινωνική ατζέντα και κυρίως, πάλι επαναλαμβάνω, υπόθηκε κυρίως από τον κύριο Πρόεδρο, τον κύριο Βερμεσό, να στηρίξουμε, δεν είναι η στήριξη μόνο των συνταξιούχων, είναι η στήριξη των ανθρώπων, των νέων, οι οποίοι μετά το δημογραφικό και την κατάρρευση των γεννήσεων, μετά τον υπενιγμό ή την πίεση διαφόρων διεθνών οργανισμών, ότι επειδή η Ελλάδα ζει με μεγαλύτερη ένταση το δημογραφικό, με απόλυτη κατάρρευση των γεννήσεων, αφού το 2025 είχαμε τις λιγότερες γεννήσεις στην ιστορία της νεότερης Ελλάδας, κυρίως από το 1932, από τότε μετράμε γεννήσεις θανάτους, με 66.500 γεννήσεις και υπερδιπλάσιους θανάτους, η κυβέρνησή μας, όπως και άλλες στην Ευρώπη, θα καταπιαστούν με το δημογραφικό. Και το είπε και ο κύριος Χατζηδοδοσίου ή και ο κύριος Περιφερειάρχης που μίλησε νωρίτερα. Σε λίγο, ένας συνταξιούχος θα καλείται να παίρνει σύνταξη από έναν εργαζόμενο. Έναν εργαζόμενο του 500άρικου, της μερικής απασχόλησης, της επισφάλειας εργασίας και το καθεξής. Άρα, επειδή έρχεται και αύξηση ορίων ηλικίας για τους νέους, επειδή έρχεται και μείωση συνταξιωτικών δαπανών, σε αυτό μας πιέζουν διεθνείς οργανισμοί, πρέπει να στηρίξουμε κοινωνικές, πολιτικές προτάσεις που στηρίζουν πραγματικά το θεσμό της σύνταξης, που στηρίζουν πραγματικά το συνταξιούχο, τον βλέπουν ως άνθρωπο που πρέπει να ζήσει αξιοπρεπώς, να ζήσει περήφανα, να ζήσει άνετα, να μπορεί να διασκεδάζει, να μπορεί να ταξιδεύει, να μπορεί να χαίρεται τη ζωή του. Υπό αυτή την έννοια θερόμαστε, χαιρόμαστε, ευχόμαστε κάθε δυνατή επιτυχία σε αυτή την προσπάθεια με ηγέτη τον κύριο Παπαγεωργίου. Θα τον στηρίξουμε, θα τον βοηθήσουμε, θα επικοινωνήσουμε τις αρχές με κάθε δυνατή προσπάθεια για να μάθει την προσπάθεια κάθε συνταξιούχος στην κάθε πτυχή της πατρίδας μας, σε κάθε περιοχή, να γίνει γνωστή αυτή η σπουδαία προσπάθεια. Μήπως στηρίξουμε όσο πρέπει και όσο θέλουμε τον συνταξιούχο παλιό και τον νεότερο ασφαλισμένο, που στο τέλος βλέπει και αυτός τον μέλλον του μέσα από αυτό το οποίο εμείς προσπαθούμε. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ Πρόεδρε. Ευχαριστούμε θερμά όλους. Ήταν τιμή μας η παρουσία σας εδώ. Δεν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις για εγγραφή μέλους του Δήμου Αστραϊκού. Ευχαριστούμε πολύ και πάλι όλους.